Εγώ έχω μπει απ' τις άλλες. Μαλάκα και στο πόρτα. Εντάξει στο κράτος του Αρμά όξο. Φίλε, πιστεύετε αλλά θέλει μεγάλη προσοχή. Που βγάζει από πουθενά. Μεταλλεία είναι ρε. Όχι. Δεύτερου και τρίτου. Ωραία φίλε, δεν θα μπορούσα να πω. Ναι, πώς βλέπατε το μαλάκα αυτό. Είχε λεφτά. Άκου, Στο μεταλλεία ρε. προσκόπους. Αυτό ήταν εδώ ένας μαλάκας, ο Βρακάς, και βάζει τα πόδια του και μας λέγανε προσέχετε σκαλοπάκι και πατάγαμε τα όλια και σταυρωνόμασταν εδώ πέρα. Έχει κανένα τέτοιο αναπτυρά. Εκεί, κανένα γραέριο και αναπτυρά. Αυτό που σας είπα κάντε το. Με το που θα βάλει τα χέρια σας μέσα εκεί, θα λέγατε να σου πίνεις να έχει πάνω, όσο σίγουρο είναι. Ναι, κάπου εδώ πιο μέσα, έχει νερό. Κάτσε εκεί, χαβαλάς κάποιον βαναλούκος μαζί. Δεν παίρνετε πια βάζεις αυτό στα μάνα, φαλάκες. Από εδώ, από αυτή την τρούφα. Φαλακά, πιο μέσα δεν παίρνεις. Δεν θα είσαι που βάλεις με το που θα βάλεις τα χέρια σου, θα ρίξεις έτσι έτσι. Αυτό εδώ από μέσα. Βάτα και θα ρίξεις έτσι. Δεν την προηγήσουμε καμία καλολίστηση. Φίλιππα, πρόσεχε μαλάκα. Δεν βλέπεις τίποτα